Στην αρχή υπήρχε το τίποτα και για το τίποτα δεν ξέρουμε τίποτα. Και χωρίς πώς και γιατί έγινε το κάτι. Και για το κάτι δεν ξέρουμε σχεδόν τίποτα. Αλλά ξέρουμε κάτι. Ο πλανήτης Γη εμφανίστηκε πριν από περίπου 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Πριν από 1 δις έτη εμφανίστηκε η πρώτη μορφή ζωής πάνω του. Οι προκαριωτικοί οργανισμοί όπως τα βακτήρια, στη συνέχεια ευκαριωτικοί οργανισμοί όπως οι αμοιβάδες. Έπειτα από 500 εκατομμύρια χρόνια εμφανίστηκε η πολυκύτταρη ζωή, ως πόγκοι και μύκητες. Και μετά εμφανίστηκαν πολύ απλά υποθαλάσσια ζώα. 400 εκατομμύρια χρόνια πριν τη σημερινή εποχή έγινε μετάβαση ζωής από τους αρχαίγονους ωκεανούς στη ξηρά με τους αμφίβους οργανισμούς. Και σύντομα εμφανίστηκαν τα πρώτα σπονδυλωτά 380 εκατομμύρια έτη πριν. 230 με 65 εκατομμύρια χρόνια πριν κυριαρχούσαν οι δεινόσαυροι. Αλλά ήταν τόσο κακοί και δαιμονικοί που ο Θεός εξαφάνισε με μια πύρινη μπάλα φωτός από τον ουρανό. Όχι, απλά ήταν καντέμιδες. Μετά την εξαφάνισή του, τα θηλαστικά αναδείχθηκαν στην κυρίαρχη μορφή ζωής, ανάμεσα στα οποία και αυτό του πυθίκου, το παλαιότερο δείγμα του οποίου είχε βρεθεί στα 25 εκατομμύρια χρόνια πριν. Το πρώτο απολύτως στοιχειώδες δείγμα ανθρώπινης συμπεριφοράς εμφανίστηκε πριν από 6 εκατομμύρια χρόνια στην Αιθιοπία της Αφρικής με το είδος του Αυστραλοπίθηκου, το οποίο είχε τους πρώτους πυθίκους που ήταν ικανοί να περπατήσουν σε όρθια στάση. Μετά από 2 εκατομμύρια χρόνια εμφανίζεται το είδος του Homo habilis, το οποίο είναι το πρώτο το οποίο ήταν ικανό να κατασκευάσει απλά πέτρινα εργαλεία για την επεξεργασία τροφής. Μετά από ακόμα 2 εκατομμύρια χρόνια έρχεται μεγάλη αλλαγή με το Homo ergaster, η οποία ανατομικά ήταν η πρώτη που ήταν περισσότερο άνθρωποι παρά πίθηκοι. Η Homo ergaster ήταν το πρώτο είδος ανθρώπου το οποίο έφυγε από την Αφρική και εξαπλώθηκε σε Ευρώπη και Ασία, μετεξελιχθέντος σε Homo erectus και κατόπιν σε Homo heidelbergensis. Μετά έχουμε εποχή παγετώνων. Το ανθρώπινο είδος διαχωρίζεται και αναπτύσσεται στην Ευρώπη και Ασία και εξελίσσεται στους Νεάτερνταλ, ένα είδος του ανθρώπου το οποίο ήταν ιδιαίτερα δυνατό και αθλητικό στο ψύχος και στις κακουχίες. Εν τέλει εξελίχθηκαν και εμφανίστηκαν και οι ανατομικά σύγχρονοι άνθρωποι, του Homo sapiens, στα 200.000 χρόνια πριν. Σταδιακά με την πάρο των χιλιετιών απέκτησαν τα χαρακτηριστικά συμπεριφοράς των σύγχρονων ανθρώπων πριν από 50.000 χρόνια. 30.000 χρόνια πριν μπαίνουμε στην παλαιολιθική περίοδο, όπου παρατηρούνται και τα κύρια γνωρίσματα του σύγχρονου ανθρώπου που έλειπαν από τα παλιότερα είδη, όπως η συστηματική ταφή των νεκρών και οι πρώτες καλλιτεχνικές εκφράσεις της φαντασίας και πνευματικότητας των ανθρώπων. 20.000 χρόνια πριν εξάπλωσε η ανθρωπότητα στη Βόρεια Αμερική και την Οκεανία, με την κορύφωσή της σε ακόμα μια εποχή παγετώνων. 12.000 χρόνια πριν, τέλος εποχής των παγετώνων, ανάπτυξη της γεωργίας και της κτηνοτροφίας, μπαίνουμε στην νεολιθική επανάσταση, σιτηρά, οπωρολαχανικά και τροφή από εξημερωμένα ζώα. Αναπτύσσονται πιο πυκνοί πληθυσμοί, γίνεται καταμερισμός εργασίας, δημιουργείται η προνομιούχα άνω τάξη. Ή αλλιώς αυτοί που εκμεταλλεύονται αυτούς που δεν έχουν γη. Οι πόλεις γίνονται τα κέντρα εμπορίου και καθιερώνουν συμβίωση με την ύπαιθρο, όπου απορροφούνται τα αγροτικά προϊόντα που παράγουν. Η Μεσόγειος θάλασσα είναι η διασταύρωση 3 υπήρων, προωθεί την προβολή της στρατιωτικής ισχύως και την ανταλλαγή αγαθών, ιδεών και εφευρέσεων. Αρχίζουν να χρησιμοποιούνται τα άλογα για ιππικό και άρματα. Οι στρατοί μετακινούνται πιο εύκολα. Εμφανίζεται η γραφή σε πόλεις όπως ευρύτερες περιοχές της Δαμασκού, στη σύγχρονη Συρία, τον Άρβιλον στο Ιράκ, της Βίβλου στο Λίβανο και του Άργους και της Αθήνας στην Ελλάδα. Η ανάπτυξη πόλεων ισούται με πολιτισμό. Ανακαλύπτεται ο τροχός. 3.500 π.Χ. δημιουργείται ο πρώτος πολιτισμός στη κάτω Μεσοποταμία, Αιγυπτιακός πολιτισμός κατά μήκος του Νείλου, πολιτισμός κοιλάδας του Ινδού και πρώιμοι κινέζικοι πολιτισμοί κοντά στο ποταμό Γιαντσέ και το Κυτρινοπόταμο. Δημιουργούνται οι πρώτες κυβερνήσεις, σύνθετη οικονομία και κοινωνική δομή. Εκλεπτισμένες γλώσσες, συστήματα γραφής, παραδόσεις, θρησκείες. Ο ήλιος, η σελήνη, η γη, ο ουρανός, η θάλασσα θεοποιούνται, χτίζονται βομοί, εξελίσσονται σε ναούς με ιεραρχία ιερέων και άλλων υποβοηθητικών ρόλων, λατρεύονται ανθρωπομορφικές θεότητες. 2.300 π.Χ. γράφονται τα κείμενα των πυραμίδων, η πρώτη γραφή θρησκευτικού περιεχομένου. Αυξάνεται η παραγωγικότητα λόγω της γεωργίας. Οι κοινότητες επεκτείνονται σε όλο και μεγαλύτερες εκτάσεις. Δημιουργούνται οι αυτοκρατορίες. Επιβάλλονται σε ειρήνη και σταθερότητα μέσω της ισχύς τους. 3.100 π.Χ. δημιουργείται η αυτοκρατορία της Αιγύπτου. 2.700 π.Χ. δημιουργείται στην Κρήτη ο μινωικός πολιτισμός. Είναι και ο πρώτος ευρωπαϊκός πολιτισμός μαζί με τον κυκλαδικό. Το εμπόριο μετατρέπεται σε πηγή δύναμης. Όποιος ελέγχει σημαντικές εμπορικές οδούς γίνεται κυρίαρχος. 1046 π.Χ. Στην Κίνα αναδεικνύεται τη δυναστεία των Ζου, η οποία ανέτρεψε τη δυναστεία των Σόγκ. Αναπτύσσεται η Ασσυριακή Αυτοκρατορία στη Μεσοποταμία. 1ο αιώνα π.Χ. ιδρύονται οι πρώτες ελληνικές πόλεις κράτη, γράφονται τα έπι του Ομήρου, Ηλιάδα και Οδύσσια. Στην Κεντρική Αμερική υπάρχουν οι Ολμέκοι, οι Μάγες, οι Ζαποτέκοι, οι Μότσε, οι Νάζκα, οι Αζντέκοι και οι Ίνκα. 8ο αιώνα π.Χ. είναι η κλασική εποχή. Αναπτύσσεται ο Κινέζικος Κονφουκιανισμός, ο Ινδικός Βουδισμός, ο Τζαϊνισμός και ο Εβραϊκός Μονοθεϊσμός. 786 π.Χ. τελούνται οι πρώτοι Ολυμπιακοί Αγώνες. Και τον 5ο αιώνα έχουμε την ανάπτυξη της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας από τον Σοκράτη, τον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη, επεκτείνοντας τη φιλοσοφική παράδοση σε όλη την Ευρώπη, την Αίγυπτο, τη Μέση Ανατολή και τη Βορειοδυτική Ινδία. 4ο αιώνας π.Χ. ξεκινάει τις κατακτήσεις ο Αλέξανδρος ο Τύριος της Μακεδονίας, γνωστός και ως Alexander the Great. Σε συνέχεια γίνεται στρελής από μεγάλες αυτοκρατορίες με εκπαιδευμένους επαγγελματικούς στρατούς και νοτικές ιδεολογίες. Περσική Αυτοκρατορία, Μακεδονική Αυτοκρατορία, Αυτοκρατορία των Μαουρία, Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και η δυναστεία των Κιν.
εμφανίζεται ένας Εβραίος ραββίνος ονόματι Ιησούς, ο οποίος μιλά για την αγάπη, την καλοσύνη, την εγκράτεια, τη μεγαλοψυχία, τη φρόνηση, την πραότητα, τη σοφροσύνη, τη συγχώρηση και την ευτυχία. Πράγματα κοινής λογικής δηλαδή, ενός καλού ανθρώπου, αλλά τόσο ξένα στα αυτιά κάποιων που τα άκουγαν παράξενα και απειλητικά, εχθρικά για την ηγεμονική δύναμη και φιλαργυρία τους. Γι' αυτό και τον σταύρωσαν. Συνέχεια έχει πτώση της Δυτικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας το 476 μετά Χριστόν, όπου αρχίζει και ο Μεσαίωνας. Η Δυτική Αυτοκρατορία διασπάται σε διάφορα ξεχωριστά μικρά βασίλεια. Στη Δυτική Ευρώπη, λοιμοί, επιδημίες, πόλεμος και ο μαύρος θάνατος σκοτώνουν περίπου το 1/3 του πληθυσμού. Στην Δυτική Ασία, στη Μέση Ανατολή, κυριαρχεί η χριστιανισμένη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Οι βασιλιάδες της Ευρώπης ξεκινάνε τις αυροφορίες. Στην Αφρική συνεχίζονται οι δυναστείες. Στην Ινδία διασπάνε τα βασίλεια. Στην Ασία οι Κινέζοι ξεκινούν να απεκτούνται δυτικά, αλλά τρώνε πόρτα από τους Τούρκους. Στην Αμερική αναπτύσσεται ο πολιτισμός του Μισισιπί. Στη συνέχεια έρχεται η νεότερη εποχή, όπου χωρίζεται στην πρώιμη νεότερη εποχή και στην ύστερη νεότερη εποχή και περιλαμβάνει αναγέννηση, διαφωτισμό, Γαλλική Επανάσταση, Ναπολεόντιοι πόλεμοι, Βρετανική Αυτοκρατορία, Βιομηχανική Επανάσταση και κρατάει από το 14ο έως και το 19ο αιώνα. Στην Ανατολική Ευρώπη κυριαρχεί η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Επίσης εξαπλώνεται στη Μέση Ανατολή και στη Βόρεια Αφρική. Στην Κίνα η δυναστεία των Μινγκ αντικαταστάται από τη δυναστεία των Τσινγκ. Στην Αμερική πάνε οι δυτοευρωπαϊκές δυνάμεις και αφανίζουν τους προηγμένους πολιτισμούς των Αζτέκων και Ίνκα και εισάγουν σκλάβους από την Αφρική. Οι πόλεμοι συνεχίζονται καθώς οι Ευρωπαίοι, αφού απέκτησαν τον έλεγχο της Αμερικής, γλυκοκοιτάζουν την Ανατολική Ασία και την Αφρική. Το 1800 στη Γαλλία ξεκινάει οι Ναπολεόντιοι πόλεμοι. Οι Άγγλοι ζηλεύουν και δημιουργείται η Βρετανική Αυτοκρατορία. Ξεκινάει η Βιομηχανική Επανάσταση και συγκοινωνίες. Μπαίνει ο 20ος αιώνας. Περνάμε στη σύγχρονη εποχή, όπου τα ευρωπαϊκά κράτη βρίσκονται στο απόγειο της δύναμης και του πλούτου τους. Οι πόλεμοι σταματάνε και είμαστε όλοι μια μεγάλη και ευτυχισμένη οικογένεια. Νοπ, οι πόλεμοι είναι ισχυρότεροι από ποτέ, με ανεπανάληπτη έκταση και καταστροφή με κέντρο την Ευρώπη. Το 1914 ξεκινάει ο Α Παγκόσμιος Πόλεμος λόγω του υπερελισμού. Και επειδή ένας Σέρβος δολοφόνησε ένα Αυστριακό, έρχεται και το τέλος σε πολλές από τις αυτοκρατορίες και μοναρχίες της Ευρώπης. Μετά από 2 δεκαετίες εμφανίζεται ένας τρελός. Λέει ότι θα κάνει τη Γερμανία μεγάλη. Τον πιστεύουν όλοι γιατί υπήρχε οικονομική κρίση και μια φρατζόλα ψωμί έκανε 200 δις μάρκα. Έτσι ξεκινάει ο Β' Παγκόσμιος Πόλεμος. Στην πορεία πεθαίνουν περίπου 50 εκατομμύρια άνθρωποι, όσο ότι καταλάβουν οι υπόλοιποι στον κόσμο ότι κάτι δεν πάει καλά και πρέπει να σταματήσουν αυτόν τον τρελό. Αλλά ο τρελός προλαβαίνει και αυτοκτονεί. Όμως οι τρελοί από τη Δύση ρίχνουν 2 ατομικές βόμβες στην Ανατολή για να δοκιμάσουν το καινούργιο τους παιχνίδι που εφήβραν και να δείξουν ποιος είναι το αφεντικό στις παγκόσμιες υποθέσεις, αφανίζοντας μερικές εκατοντάδες χιλιάδες Ιάπωνες στην πορεία. Και επιτέλους είμαστε έτοιμοι για μια ειρηνική περίοδο. Νοπ. Επόμενη στάση, η Σοβιετική Ένωση, συγκροτώντας μια συμμαχία κρατών υπό τον τίτλο Ανατολικό Μπλοκ. Στη Δύση ιδρύεται το ΝΑΤΟ και έτσι έχουμε 2 αντίπαλα στρατόπεδα. Ο κόσμος είναι πάλι χωρισμένος και έτοιμος για ακόμη ένα παγκόσμιο πόλεμο. Αλλά λόγω πυρηνικών όπλων φοβούνται όλοι ότι θα φανιστεί η γη. Έτσι παρακολουθεί ο ένας τον άλλον μυστικά για λίγο καιρό. Ψυχρός πόλεμος. Δημιουργούνται τα Ηνωμένα Έθνη από τις χώρες που νίκησαν στο Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, ώστε να μπει η ανθρωπότητα σε μια περίοδο ειρήνης for fuck's sake. Έτσι, χωρίς πολέμους και τρελούς, ξεκινάνε όλοι να ανακαλύπτουν και να δημιουργούν πράγματα. Αντιβιωτικά, τηλέφωνα, ραδιόφωνα, αεροπλάνα, υποβρύχια μέχρι και βόλτες στη σελήνη. Ανακαλύπτεται και το DNA. Μετά έρχεται η ψηφιακή επανάσταση, έχουμε τον ηλεκτρονικό υπολογιστή και το διαδίκτυο. Το 1991 ο Γκόκου βρίσκεται αντιμέτωπος με τη Φρίζα στο πλανήτη Νάμεκ, όπου για πρώτη φορά βλέπουμε τη μετάλλαξή του σε Super Saiyan. Μπαίνει ο 21ος αιώνας, οικονομική παγκοσμιοποίηση, κινητά τηλέφωνα, επέκταση των επικοινωνιών, εποχή της πληροφορίας. Η επεξεργαστική ισχύ των υπολογιστών αυξάνεται ανά περίπου 18 μήνες. Αρχίζουμε και ψάχνουμε το σύμπαν και τη ζωή. 2009, νέα οικονομική κρίση, υπερπληθυσμός. Εμφανίζονται νέες απειλές, αυτή τη φορά από την εξάπλωση επιδημιών όπως η εμπόλα και η γρίπη των πτηνών. Αστεροειδείς και κομήτες στην τροχιά της γης. Μνημόνιο 1, μνημόνιο 2, το πουλάκι τσίου, μνημόνιο 3. Και κάπως έτσι φτάσαμε στο.